Για να σας ρωτήσω και κάτι άλλο. Αυτή την Porsche που έχει ο γιος σας, πώς την απέκτησε, από ποια εργασία? Δεν με πολύ ενδιαφέρει και βασικά. Δηλωμένη κανονικά με ποθενέσεις με όλα. Ναι, από πού είναι, πόθεν τα έχει? Του γιού μου είναι. Από πόθεν έσχε ο γιος σας? Του γιού μου Είστε είναι. δεμένη οικογένεια. Εδώ στο διάλειμμα Ναι, πήρατε του την γιού κόρη μου σας είναι. τηλέφωνο. Του γιού μου είναι, Ναι. δεν είναι την κόρη μου, του γιού μου Πού είναι. τη βρήκε? Τη γόρασε, δεν την έκλεψε. Πόσο? Γιάιντα. Πόσο την αγόρασε? Λογίστρια είστε. Ναι, πόσο Ας την πάτε αγόρασε? Να κατεβάσει το ποθενέσεις του, να δεις τα τιμολόγια του. Τι δουλειά κάνει ο γιος σας? Τι δουλειά κάνει ο γιος σας, κύριε? Ελεύθερος επαγγελματίας είναι. Ποια είναι η εργασία του? Δεν ξέρω με τι ασχολείται τώρα. Δεν ξέρετε, ελεύθερος επαγγελματίας είναι και ο δικηγόρος και ο εστιάτορας και πάρα πολλά. Με τι ασχολείται και έχει Porsche? Καμαρieros. Γιατί να μην έχει. Και τι να μην έχει, γιατί οι αγρότες πεινάνε, κύριε. Και γιατί είστε κομματικά στελέχη και κολυμπάτε στο χρήμα. Από πού τα βρήκε λοιπόν τα χρήματα? Σοβαρά το λες. Ναι, σοβαρά το λέω και να μιλάς στο πληθυντικό. Συγγνώμη για τον ελληνικό. Και να μην με απειλείς εμένα μέσα στην Επιτροπή. Δεν απείλησα κανένα. Πες ο γιος σου λοιπόν από πού τα βρήκε τα χρήματα να κυκλοφορεί με Porsche στο χωριό. Απάντα, κύριε Ξυλούρη Γιώργη. Γιατί Πού τα βρήκε τα χρήματα?